I'm coming out to pick you up. Θα μπορούσα να φέρω. Στο βίντεο. Ναι. Okay, wait a minute. Πάει να φέρει τον Chris. Μία σύγκλα. Ναι, αυτό λέω, παιδί μου, ότι πας να φέρεις τον Chris. Περιμένουμε τον Chris, ο οποίος είναι από τη Γερμανία, να δούμε, ξέρει ο Chris. Ότι η χώρα του ευημέρει πάνω στις πλάτες μας. Μην πείτε ότι είπα αυτό μπροστά στις κάμερες. Αυτά έλεγα εγώ κάτι εδώ με τους θέατες. Come, ρε. And this is Chris. Hey there. Είναι ο τύπος που μόλις μου τηλεφώνησε, μπορείτε να τον δείτε. Έχουμε κάνει και βίντεο και με τον Chris. Θα το δείτε σύντομα. And this is Katerina. This is Christopher. Hi. Nice to meet you. I'm from Germany. Yeah, where from? Exactly. Near Frankfurt. My cousin lives in Frankfurt. Is there any chance you can sit here for a bit? So you can ask you some questions. We're playing a game. It's like a political game. Oh, okay. And it has to do with Greek and how the situation is. So it's interesting. Oh. I found it interesting to have a German person. It's amazing, yeah. Right? Yes. It's great. Okay. So let's play it. Let's go. Very, very obvious question. You're here with two Greeks. Did you know any Greeks before? Yeah, I know one before, actually. Yeah. Okay. Okay, but I mean, we're not the only Greeks who you know. Yeah. Okay. What is your perception of Greece today? How, and not only, yeah, yours mainly, but the people of your age. Like, how do you picture Greeks? Because, you know, we have been pictured in the press and everything. Yeah. So how do you picture Greeks as a German, as a young German? I think, especially in my generation, they have a really difficult time because of all the things that are going on and have been going on in the past. And I think most of them are trying to make their country a better country and try to improve. Most of the Greeks. Yeah, like, but I'm talking about our generation, like my generation. Mm. And I think they are trying to improve the situation, and a lot of them are looking for work, for example. And End of time. I'm talking to. But I didn't catch one word. They're looking for what? For? To improve their country. To improve. Okay. Yeah. Okay. So I know. Have you been to Greece? No. Okay. Not okay. Really. So I can't ask my question. No. Okay. Actually, that's really sad because my cousin, he got a house in Greece. So your cousin has a house in Greece. My cousin has a house in Greece. Yeah, and he tells me to come there like every year, and I haven't made it yet. So. Okay. What does your cousin tell you about him having, since he has a house in Greece? What does your cousin tell you about, you know, being there in the summers, I believe, right? So. Yeah. So where is the house, and what does he say about his experience? Oh, that's a good question. Cousin, don't watch this. It's no, watch. Go subscribe. I don't really know where exactly the house is, but it's on an island. I just can't remember the name. Oh my god, okay. He's really, I mean, he goes there not every year, but almost every year. Yeah, he loves it. Does he Airbnb the house when he's not there? I think so, actually, yeah. Describe what you know about Greek culture, anything. It could be philosophy, it could be history, it could be something cultural, you know, it could be food, like, tell something that you know. I think the most common thing, and I think that's the only thing I really know, is like the history, like the old Greece culture. Yeah, that's actually the other thing I know. What do you know, like, about that? There's no, yeah, it's Acropolis. Mm-hmm. Like, what's the symbol? What does the Acropolis symbolize? The symbol? I think it has something to do with religion. The Acropolis? So, yeah, but what's the symbol of the Acropolis mainly? Oh, that's a good question. I don't know. Okay. Stop. Okay, I can ask you the same question. You want to ask me? Well, all right, I'll go back to the church. That was very interesting. We can keep on going with this. Ακούστε την καρέκλα μου, ο Chris με πήρε τηλέφωνο. Όταν πήγε να μιλήσει στον Chris, θα το δει μετά που θα μοντάρει το βίντεο. Γιατί εγώ είπα κάτι με τους θεατές μου. Α, μίλησες. Ναι, είπα κάτι ότι έρχεται ο φίλος μου ο Chris και κάτι. Κάτι δικά μου. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, εδώ είμαστε. Άλλη μια φορά, ζωντανά από Λος Άντζελες. Άρβα στο μικρόφωνο, Κατερίνα στο ραδιόφωνο. Ψηφίζεις? Είχα ψηφίσει στις εκλογές όταν ήμουν 19 μία φορά. Και πήγα νομίζω και στις τελευταίες που γίνανε, από ό,τι θυμάμαι. Ήμουνα τότε, είχα γυρίσει από Αγγλία και ναι, είχα ψηφίσει. Οπότε απάντησε στην ερώτησή σου, ναι. Αισθάνεσαι πολιτικοποιημένος? Όχι ιδιαίτερα. Δηλαδή, πιστεύω σαν τους αρχαίους Έλληνες που ήταν full πολιτικοποιημένοι. Το βαθύ έννοιμο όμως του να είσαι πολιτικοποιημένος, δηλαδή να ασχολείσαι με το πολίτευμα. Αυτό δεν σημαίνει να είσαι πολιτικοποιημένος ουσιαστικά. Να συμμετέχεις στα κοινά. Δεν πιστεύω πια ότι
έχουμε κάποια τέτοια ιδιότητα να συμμετέχουμε στα κοινά. Ιδιότητα? Ναι. Από πού προέρχεται η λέξη? Πες το. Idiot στα αγγλικά. Idiot. Τι σημαίνει καταρχήν idiot? Βλάκας. Από πού προέρχεται? Από το μόνο που μπορώ να σκεφτώ είναι από το ιδιώτης. Αλλά δεν βγάζει νόημα, γιατί να είναι ο βλάκας ο ιδιώτης? Γιατί αυτός που δεν ασχολείται με τα κοινά είναι ιδιώτης και είναι ιδιώτης. Wow, ok. Άντε ρε, ok. Πολύ καλή φάση αυτό. Τρολάρισμα, δεν ζήτησε. Καλά. Τι λες ρε. Αυτό είναι γαμάτο, αυτό είναι γαμάτο. Είναι φοβερό αυτό που το λες, συγγνώμη, πριν κάποιον να απαντήσει στην ερώτηση, γιατί έχω κάνει ένα βίντεο που βγήκα στον δρόμο και ρώταγα πότε γιορτάζουμε την 25η Οκτωβρίου. Δεν κάθομαι σε αυτήν την καρέκλα, να με ρωτήσει μετά. Εντάξει. Έχουν πλέον καμία σημασία για σένα, για τη γενιά σου, πιστεύεις οι εθνικές γιορτές? Να σου αναλύσω λίγο την ερώτηση. Νιώθεις κάτι, έχεις ένα συνέστημα για την πατρίδα σου, για τη χώρα σου ή ρε παιδί μου, εντάξει τώρα είμαστε, είμαστε όλοι Ευρωπαίοι? Okay. Δυστυχώς, αφού έλεγες για τις γενιές πριν, η γενιά μου πιστεύω ότι δεν πολύ δείχνει ενδιαφέρον σε αυτές τις γιορτές. Δηλαδή, ξέρεις, το αντιμετωπίζουν χαλαρά, δεν νιώθουν κάποιο ιδιαίτερο συνέστημα. Είναι απλά μια τυπική γιορτή που τη γιορτάζουμε, δεν έχουμε σχολείο για τους περισσότερους, αυτό είναι ουσιαστικά. Και δεν πιστεύω ότι κοιτάνε βαθύτερα στο χρόνο τι ακριβώς έχει γίνει. Δηλαδή ότι απελευθερωθήκαμε ή ότι είπαμε ένα ουσιαστικό όχι. Ωραία, λοιπόν, άκου. Επειδή τώρα κανονικά πρέπει να κάτσεις εσύ εδώ, άκου τι θα κάνουμε. Θα κάνω αυτό το βίντεο και αφού δεν έχασα, επειδή είμαι φοβερός σε θέματα χρόνου, θα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο που θα σε ρωτάω εγώ πράγματα. Δέχεσαι? Δέχομαι, ναι. Χέρι. Okay. Κατέρα μου τσάζει ο Γιώργος Αρβανίτης, δίνει τα χέρια αυτή τη στιγμή. Γιώργος Αρβανίτης, το γένος. Το γένος Βελίδου. Και το άλλο γένος. Ξέρω τι λέω, γιατί ρωτάω. Α, Ρίγα Φεραίου, ναι. Ναι, όχι, για να ξέρετε τι λέω. Δεν το έχω μαρτυρήσει. Απόγονος, εγώ το μαρτύρησα. Είναι απόγονος, γι' αυτό έχω απαιτήσει από αυτόν. Αλλά εντάξει, να κάνουμε. Ωραία, τελευταία ερώτηση και μετά σε ρωτάω εγώ. Κάνω ξεχωριστό βίντεο και σε ρωτάω. Είμαι έτοιμος. Θα πολεμούσες για την Ελλάδα? Αν αυτή είναι η τελευταία ερώτηση. Ναι. Ωρε φίλε. Ωρε φίλε. Κανονικά εννοώ. Αν γίνει πόλεμος. Πάμε στον πόλεμο, Γίνεται πόλεμος. Πολεμάς ή φεύγεις? Παίρνεις, ξέρω εγώ, παίρνεις στον δρόμο και φεύγεις. Αυτό που θα πω, ναι ή όχι, είναι σημαντικό. Θα απαντήσω στο δικό σου βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Αν σας άρεσε, βοήθησε με, πες να κάνω like. Κάντε like, subscribe, κάντε subscribe, Άρβα. Share. Έχει μια πολιτικοποίηση μέσα από έτσι πολύ fun. Μ' αρέσουν πολύ τα βίντεο σου. Ευχαριστώ. Θεωρώ ότι είσαι πολύ ταλαντούχος, έχει τσαγανό. Απλά χρειάζεσαι έναν άνθρωπο σαν και εμένα να σου κάνει ερωτήσεις κάθε τρεις και λίγο. Τι καθηγήτρια, ερωτήσεις κάνω, εσύ απαντάς. Ωραία. Και να κάνω επίσης comment σχετικά με τις απαντήσεις μας, θα ήθελα. Να γράψω στα comments σχετικά με αυτό που μιλήσαμε, τις απόψεις τους και τα λέμε την επόμενη φορά. Τρελέ μου, πες τρελέ μου. Τρελέ μου. Φιλιά από LA, boom. Μέρα με τη μέρα με τραβάει σκιά σου. Μα αυτή η πόλη με πεθαίνει, με κρατάει μακριά σου. Και περιμένω εδώ, περιμένω εδώ, πως κάποια μέρα θα γυρίσεις και θα αρχίσω να ζω.